τον οποίο συνδιοργανώνουν ο Σύλλογος Βετεράνων Σύρου και ο Σύλλογος Βετεράνων Ποδοσφαιριστών του Άρη Σύρου, προσκεκλημένη ομάδα οι βετεράνοι ποδοσφαιριστές του Ολυμπιακού. Κυρίες και κύριοι, χωρίς πολλά λόγια είμαστε έτοιμοι να παρουσιάσουμε τις δύο ομάδες. Παρουσίαση των ομάδων. Με το νούμερο 4, ο Γιάννης Παραγιός. Νούμερο 5, Περικλής Βορκοφίτης. Με το νούμερο 7, φυσική της ομάδας, ο Βασίλης Μπέκουνας. Νούμερο 9, ένα λογοκόλο του παρελθόντος, ο Κίμωνος Καπρογιάννης που είναι και ο προπονητής της ομάδας. Από τις ομάδες που πραγματίστηκε πριν από λίγο είναι ο Χρήστος Μαρτιέλης, ένα χειροκρότημα για τον Χρήστο, πρωτογεννητάρχος. Με το νούμερο 12, ο Κώστας Γιαννόπουλος. Ένα από τα καλύτερα παιχνίδια του Ολυμπιακού, ο Γιάννης Κουκής, με το νούμερο 14. Ένας σπυροτάκιος παραποδοσφαιριστής, ο Σαράτης Παπαχριστόπουλος. Με το νούμερο 17, χωρίς λόγια, ο Ντούσαν Βούξεβιτς. Ο άνθρωπος που μας έδειξε το 1989 το πρώτο τίτλο της εθνικής ομάδας, ο Αγγέλης Καβούρης. Ο Κώστας Παναγιώτοπουλος με το νούμερο 19, Σπυροδάκης, το πρώτο εκείνο στο νούμερο 5 και ο Σταύρος Ελληνιάδης. Ο Σταύρος Ελληνιάδης, ένα από τα καλύτερα παιχνίδια του Ολυμπιακού και ένα assistant coach. Αυτοί είναι οι βετεράνοι ποδοσφαιριστές του Ολυμπιακού. Και θα περάσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στην ομάδα των βετεράνων ποδοσφαιριστών Σύρου. Με το νούμερο 4, ο Γιώργος Καρακατσάνης. Οι κοντεσκόπες στο νούμερο 5 έχουν τον Βασίλη Σαββαμάλη. Ο Άντωνης Σαββαμάλης με το νούμερο 6. Ο Λουκάς Φρέρης στο νούμερο 7. Νούμερο 8, ο Πέτρος Στάδηξης. Νούμερο 9, ο Θάνος Καρδουνιάρης. Νούμερο 10, ο Βασίλης Καπρογιάννης. Νούμερο 11, ο Γιάννης Καφούρος. Νούμερο 12, ο Αντώνης Πικαδάρας. Νούμερο 13, ο Σότος Σαρής. Νούμερο 15, ο Λούις Βρά, ψυχή της ομάδας. Νούμερο 17, ο Ζαχαρίας Τάσικος. Νούμερο 20, ο Ηλίας Μαρτιναράς. Και νούμερο 34, ο Αντώνης Σουκάκος. Και coach, ο Αντώνης Βαμπακούσης, με συνεργάτη τον Άκη Γκάρ. Ενώ τώρα έχουμε και το τζάμπολ που δεν οδηγεί σε κανέναν, η μπάλα είναι για τους καλαθοσφαιριστές του Ολυμπιακού. Βούξεβιτς σου 3 πόντων, αστοχή, rebound ο Καμπούρης, αστοχή εξ επαφής η μπάλα για τους παλέμαχους Σύρου. Πάπιτσης εκεί, ψάχνει και βρίσκει έξω τον Δεκαβάλα, άστοχο το σούτ, να στον ευθυνδιασμό Ολυμπιακός με τον Ντούσαν Βούξεβιτς, ο οποίος πετυχαίνει το πρώτο καλάθι για τον Ολυμπιακό. 2-0 λοιπόν οι βετεράνοι καλαθοσφαιριστές του Ολυμπιακού. Πόσο μάλλον τώρα που είναι ένα παιχνίδι μεταξύ φιλανθρωπικού χαρακτήρα, πόσο άνετα και πόσο εύκολα είδαμε έκανε το 4-3 για την ομάδα των παλεμάχων του Ολυμπιακού. Να πούμε μέχρι στο σημείο αυτό ότι οι παλέμαχοι Σύρου
ήταν αυτοί που πήραν και το εργασιακό πρωτάθλημα πριν από λίγες μέρες εδώ στο ίδιο γήπεδο. Έδειξαν την πρώτη θέση στο εργασιακό πρωτάθλημα που έγινε εδώ στη Σύρο. Ενώ έχουμε ένα άστοχο σούτ από τον Παραγιώ. Rebound από τον ίδιο Βούξεβιτς σου για 3 πόντους. Μπαλά θα χτυπήσει στο Σύρο και ύστερα στο ταμπλό. Rebound από τον Σαμοθράκη για τους παλεμάχους Σύρου που κατεβάζει αργά την μπάλα ψάχνοντας τον Ξανθομάλη. Ο Ξανθομάλης γυρνάνε την μπάλα οι παλέμαχοι Σύρου σε μια οργανωμένη επίθεση που ετοιμάζουν. Ο Τζαχάρης ο Δάσκος, ο αρχηγός της ομάδας των παλεμάχων, θα στοχίσει. Rebound από τον Παπαχριστόπουλο, ο οποίος θα κατεβάσει την μπάλα. Πολύ ωραία στιγμή εδώ από τους παλέμαχους του Ολυμπιακού. Από τον Ντούσαν Βούξεβιτς σε μια ωραία προσπάθεια. Οι παλέμαχοι κρύψαν την μπάλα. Σημασία έχει να το ευχαριστηθούν οι παίκτες, να το ευχαριστηθεί ο κόσμος που βρίσκεται εδώ και βεβαίως να μαζευτούν όσο γίνεται περισσότερα έσοδα για το φιλανθρωπικό αυτό σκοπό. Εδώ έχουμε και έναν τραυματισμό. Ο Σαράντης Παπαχριστόπουλος δείχνει να κουτσένει. Προηγούνται η ομάδα του Ολυμπιακού. Βούξεβιτς ξανά για 3, εύστοχος ο Ντούσαν Βούξεβιτς. 15-10 ο Ολυμπιακός ξανά στο συν 5. Gracias.
Ξεκινάει και το τέταρτο δεκάλεπτο. Εδώ Έλπη στο παιχνίδι των παλεμάχων Σύρου με τους βετεράνους του Ολυμπιακού. Ένα ωραίο κόψιμο εδώ, δεν ξέρω αν δόθηκε φάουλ, ωραίο κόψιμο του Γιάννη Κουκί πάνω στον Γιάννη Καβούρο. Όχι, δεν δόθηκε φάουλ, καθαρό κόψιμο είναι λοιπόν. Διάβασε τη φάση ο Κουκής και... από τον forward τον Ερυθρολεύκο. Όχι, έχει δώσει φάουλ. Σωστή η αρχική μου εκτίμηση. Έλπη, παρά το γεγονός ότι είναι φιλανθρωπικό, οι διαιτητές εκδηλώνουν εδώ το γράμμα του κανονισμού, θα έλεγα. Το γράμμα του κανονισμού είναι λίγο αυστηρή, θα έλεγα, βάσει της κρισιμότητας του αγώνα που δεν υπάρχει. Γιάννης Καφούρος έτοιμος και για τη δεύτερη ελεύθερη βολή. Εύστοχος και σε αυτή ο παίκτης της Συγιαννής ομάδας. Κουκής κατεβάζει την μπάλα τώρα για τον Ολυμπιακό. Ξανά στον Βούξεβιτς. Διεισδύει, όμορφο καλάθι από τον Ντούσαν Βούξεβιτς, ο οποίος είπαμε τα χαρακτηριστικά του δεν θυμίζουν παλέμαχο καλαθροφέστη, τουλάχιστον σε αυτή την ηλικία. Jump shoot είναι άστοχο. Ξανά η μπάλα στους παλέμαχους. Καρβουνιάρης για 3. Είναι εύστοχος εδώ ο Θάνος Καρβουνιάρης. Το σκορ γίνεται 73-53. Μακρινή πάσα από τον Κουκί, ο Βούξεβιτς θα σουτάρει για 3, εύστοχος. 91-68 για τους παλέμαχους του Ολυμπιακού, με τον Ντούσαν Βούξεβιτς, αν δεν κάνω λάθος, να ευστοχεί στο 6ο ή 7ο τρίποντο στο παιχνίδι που παρακολουθούμε. Ξανθομάλης, σουτ για 3 για την απάντηση, όχι, ο Δορκοφίκης. Στο rebound Ελληνιάδης με τον Ξανθομάλη μπροστά του. Το λάθος που θα γίνει, μπαλά είναι για τους παλέμαχους του Ολυμπιακού. Μάκη Πρίντεζη, για τα τελευταία 16 δευτερόλεπτα, λόγω σε σένα. Όλα έχουν τελειώσει εδώ στο Δημήτριος Βικέλας. Το πρώτο από τα δύο φιλανθρωπικά παιχνίδια που γίνεται αυτό το διήμερο θα ολοκληρωθεί σε 6 δευτερόλεπτα. Μένει να δούμε το τελικό σκορ. Άστοχο το σουτ. 91-68 λοιπόν είναι το τελικό αποτέλεσμα από το Δημήτριος Βικέλας. Οι βετεράνοι καλαθροφέστες του Ολυμπιακού θα επικρατήσουν των παλεμάχων της Σύρου. Οπότε Έλπη, θυμίζουμε και στον κόσμο, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο ίδια ώρα, 8 η ώρα το βράδυ. Οι βετεράνοι του Ολυμπιακού θα παραμείνουν Σύρο για μία ακόμη μέρα και θα αντιμετωπίσουν αύριο τους παλέμαχους του Άρη Σύρου. Επίσης ένα εξίσου ενδιαφέρον παιχνίδι σε μια διοργάνωση η οποία είναι φιλανθρωπικού χαρακτήρα.